Κυρίες και κύριοι, τι μπορεί αλήθεια να ζητάει ένα παιδί από τον Άι Βασίλη στην Ελλάδα σήμερα? Αγαπητέ Άγιε Βασίλη, αποφάσισα να σου γράψω γράμμα γιατί δεν βρήκα το τηλέφωνο σου στον κατάλογο. Φέτος θέλω να έρθεις και να τακτοποιήσεις ορισμένα πράγματα στο σπίτι μου. Ο παππούς μου μένει στο ίδιο δωμάτιο με εμένα και όλη την μέρα ροχαλίζει, ρεύεται, κλάνει και δεν μ' αφήνει να κοιμηθώ. Θα ήθελα να τον πείσεις να μείνει σε άλλο δωμάτιο. Επίσης κάτι για τον πατέρα μου. Κάντο να μην φέρνει γκόμενα στο σπίτι όταν λείπει η μαμά, ή τουλάχιστον πείσε τον να με αφήνει μέσα στο σπίτι μαζί του και να μην με βγάζει μαζί με τον παππού στο μπαλκόνι, γιατί κρυώνει και κλάνει δυνατότερα. Και αυτή η μάνα μου όταν είναι στο σπίτι μόνο τηλεόραση βλέπει. Γι' αυτό θέλω να κάνεις την TV να πιάνει μόνο στην ΕΤΕΝΑ, στην Βουλή. Μήπως και κάνει καμία δουλειά. Αν σου είναι δύσκολα όλα αυτά, τουλάχιστον κάνε το μεγάλο μου αδερφό να μοιράζεται μαζί μου τα παιχνίδια, αν και δεν πιστεύω ότι μπορείς. Γι' αυτό στείλ του μια ανεμοβλογιά, να χαρώ κι εγώ μέρες που είναι. Τελειώνοντας, Άγιε μου Βασίλη, θέλω να σου πω ότι αν τελικά δεν μπορεί να γίνει τίποτα από τα παραπάνω, μπορείς να κάνεις για μένα ένα και μόνο πράγμα. Επειδή δεν μπορείς να μαζέψεις όλα τα παιδάκια από τα φανάρια, εξαφάνισε καλύτερα τα φανάρια και τα αυτοκίνητα μαζί. Δεν με πειράζει καθόλου. Μπορούμε και χωρίς αυτά.